Σημαντική ζημιά επέστησαν τα πλυντήρια του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου Ηρακλείου, με αποτέλεσμα να έχουν βγει εκτός λειτουργίας από την Παρασκευή και η διοίκηση να απευθυνθεί σε ιδιώτες για τη φροντίδα του ιματισμού στο νοσηλευτικό ίδρυμα έως ότου επισκευαστεί η βλάβη. Για άλλη μια φορά έχουμε γίνει στο ίδιο έργο θεατές. Μηχανήματα πολλών χρόνων, επί της ουσίας από τότε που ξεκίνησε το νοσοκομείο, έχουν χαλάσει, με αποτέλεσμα η διοίκηση να υποχρεωθεί να δώσει κομμάτι του ιματισμού σε ιδιώτες. Εμείς είχαμε προειδοποιήσει εδώ και χρόνια ότι θέλει ανανέωση όλος ο εξοπλισμός. Είναι μερικές μέρες που έχουν κολλάσει τα μηχανήματα και όσο δυσκολευόμαστε να καλύψουμε τις ανάγκες του νοσοκομείου. Ξεκινήσαμε από ένα εργολάβο, μετά κάναμε μια σύμβαση με το νοσοκομείο και θέλουμε να παραμείνουμε, αλλά να παραμείνουμε όχι με ελαστικές μορφές εργασίας, με μόνιμη και σταθερή δουλειά. Ο εξοπλισμός χρήζει αντικατάστασης καθώς έχει στις πλάτες του 30 χρόνια λειτουργίας, δηλαδή από την ίδρυση του νοσοκομείου με τη χρήση που γίνεται να είναι τεράστια. Είναι ενδεικτικό πως καθημερινά χρειάζεται να καθαριστούν πάνω από 1.200 εντόνια, χωρίς την καθαριότητα του ρυθμού του ιατρικού και νοσηλευτικού προσωπικού. Δεν μπορούμε να δουλεύουμε εμείς σε ένα χώρο που είναι όλα χαλασμένα τα μηχανήματα, που είναι δηλαδή. Κάθε μέρα βλέπει χειρότερα, χειρότερα, χειρότερα. Να δούμε αυτή τη στιγμή τα ρούχα τα δίνουμε έξω. Προσπαθούμε πώς και πώς να καλύψουμε το νοσοκομείο, να είναι όλοι ευχαριστημένοι, να μην έχουν παράπονο. Σύμφωνα με την ανακοίνωση του Σωματείου Εργαζομένων του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου, στα πλυντήρια ξεκίνησαν να εργάζονται 28 άτομα. Το 2010 έμειναν 15 και σήμερα έχουν απομείνει 4 μόνιμοι συν 7 άτομα επικουρικοί. Μάλιστα, από το 2013 καθαρίζεται στο Παγνί και ο ηματισμός του Βενζέλιου Νοσοκομείου. Θεωρούμε ότι δεν πρέπει η κυβέρνηση, η 7η Υγειονομική Περιφέρεια αλλά και η διοίκηση να βρει την αφορμή να δώσει, όπως και παλιότερα επιδιώχθηκε, αλλά όπως φοβόμαστε ότι μπορεί να γίνει και το επόμενο διάστημα, αυτό το κομμάτι του νοσοκομείου σε ιδιώτες. Θα μας βρει απέναντι. Ο διοικητής του νοσοκομείου Γιάννης Τασόπουλος ξεκαθαρίζει πως έχουν κάνει όλες τις απαραίτητες κινήσεις για να λυθεί το πρόβλημα, με εξυγχρονισμό του εξοπλισμού των πλυντηρίων και πως η παραχώρηση του ηματισμού σε ιδιώτες ήταν προσωρινή λύση έως ότου αποκατασταθεί η βλάβη. Τα πλυντήρια είναι σε διαδικασία αντικατάστασης. Όπως πρόσφατα αγοράστηκε ένα νέο στρατηγείο, ναι, είναι παλιά τα πλυντήρια από κατασκευή του νοσοκομείου. Όσον αφορά το αν δόθηκαν πλυντήρια έξω σε ιδιώτη, βεβαίως και είναι μια εναλλακτική λύση εφόσον υπάρχει. Όμως σε κάθε περίπτωση και τα πλυντήρια θα εξυγχρονιστούν με ανανέωση του εξοπλισμού, γιατί είναι και θέμα πόρων.